Τι κάνετε βρε συμπληνάκια? Τι κάνετε? Λοιπόν, σήμερα συμπληνάκια σκεφτήκαμε να κάνουμε ένα καταπληκτικό βίντεο. Εξαιρετικό. Πολύ πιθανό να ξεφτυλιστούμε μετά από αυτό το βίντεο. Μην ξεγραφτείτε, εμείς σας αγαπάμε. Λοιπόν, ζητήσαμε από φίλους μας YouTubers που γνωριζόμαστε, προφανώς αφού είναι φίλοι μας, να μας στείλουν κάποιες ερωτήσεις. Γιατί σήμερα θα παίξουμε το παιχνίδι Would you rather. Τώρα δεν ξέρω πώς είναι στα ελληνικά. Τι θα προτιμούσες, ας πούμε. Ναι. Έτοιμοι? Όχι, αλλά πάμε. Με ποιο YouTuber θες να ξεκινήσουμε? Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με την Κατερίνα. Ωραία, Που δώσουμε. έχει το κανάλι Κατερίνα ZGR. Ωραία. Λοιπόν, Μαρία, Ναι. θα ήθελες μια φορά να κάνεις άθλιο σεξ με το Kurt Cobain ή κάθε μέρα με ένα που δεν σ' άρεσε και τόσο εμφανισιακά? Κοίτα, επειδή δεν λέει ότι είναι χάλια ο άλλος, θα πω ότι θα προτιμούσα με κάποιον που δεν μ' άρεσε τόσο πολύ εμφανισιακά. Γιατί δεν λέει ότι είναι χάλια, δεν μπορώ να το βλέπω με τίποτα, λέει ότι δεν μ' αρέσει και τόσο, οπότε ναι, δεν θα είχα πρόβλημα. Άλλωστε, ο Kurt Cobain είναι νεκρός και να ήθελα, δεν γίνεται. Η Κατερίνα ρώτησε για σένα, θα ήθελες να έχεις δόξα, χρήματα, γυναίκες, αλλά να είσαι δυστυχισμένος ή να είσαι φτωχός, άσημος, αλλά σε νορμάλ επίπεδα? Αφού και στις δύο περιπτώσεις θα είμαι δυστυχισμένος, ωραία, καλύτερα σεξ, χρήμα και δόξα. Η Νατάσα από τους Μπακαπούκα TV ρωτάει: θα προτιμούσες να καθαρίζεις μια ζωή πατάτες, βουνό από πατάτες, και να μην κάνεις ποτέ κανένα διάλειμμα ούτε για ύπνο, ή να χάσεις όλους τους συνδρομητές και να μην μπορείς να ξανασχοληθείς με το YouTube? Αλλά να μου πεις, αν καθαρίζω πατάτες όλη μέρα, όπως και να και δεν μπορώ να κάνω βίντεο. Ή θα μπορούσα να το κάνω vlog. Και δεν το πας έτσι όπως Χωρίς να κοιμάμαι όμως, δηλαδή χωρίς να κοιμάμαι δεν θα έχω ζωή, θα καθαρίζω μόνο πατάτες. Λες και με στρατό. το σταθ κοιμούνται. Θα προτιμούσα, αν και δεν το θέλω, να χάσω όλους τους συνδρομητές, γιατί μόνο με πατάτες, παιδιά, δεν υπάρχει ζωή. Θα προτιμούσες να είσαι σε ένα ερημονήσι, χωρίς ίντερνετ, χωρίς κανονικό φαγητό και παρέα για 10 χρόνια, ή θα προτιμούσες να κάνεις σεξ για λεφτά, αλλά αυτά τα λεφτά να μην είναι καθόλου καλά και να σε δει η μαμά σου σε αυτό το βίντεο? Τι εννοείς χωρίς κανονικό φαγητό, δηλαδή θα τρώω πέτρες, Δηλαδή μου δεν χώμα? θα έχεις να μαγειρεύεις, θα τρως ό,τι έχουν τα δέντρα. Τέλεια. Μαϊμού, τελείως. Μαϊμού, χαχα. Λοιπόν, παρόλο που έχω έρωτα με το ίντερνετ και με το φαγητό, θα προτιμήσω να είμαι μόνος μου, όχι, να είμαι σε ένα ερημονήσι, χωρίς κανονικό φαγητό, χωρίς ίντερνετ, αλλά με παρέα. Πάει το σεξ. Είμαι στον Μίτσο, Τέλεια. από το κανάλι Μίτσος Ace. Ωραία. Θα προτιμούσες να κάνεις σεξ με έναν ο οποίος μυρίζει άσχημα, είναι άστεγος ή βρωμιάρης, ή να μην κάνεις ποτέ σεξ στη ζωή σου? Τώρα να μην ξανακάνεις ποτέ λίγο κρέο, δεν είναι? Too much. Overdose. Δεν θα πάω και για μοναχή, δηλαδή είπαμε. Επειδή είμαι σιχασιάρα και ξέρω ότι δεν θα μπορούσα, μάλλον θα διάλεγα το να μην ξανακάνω τίποτα. Θα προτιμούσες να μην έχεις πουλί ή να κάνεις σεξ κάθε μέρα με έναν ουρεκοτάγκο? Θα κάνεις σεξ με έναν ουρεκοτάγκο κάθε μέρα, αλλά θα έχεις πουλί. Δηλαδή, άμα βρεις γκόμενα, θα μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Μπορώ να το βάλω ψεύτικο. Δε Μαρία, έχει προχωρήσει η Τα επιστήμη. ψεύτικα θέλουν Τα πολύ ψεύτικα, χρήμα. τα λόγια τα μεγάλα. Κοίτα, όποια κάνω με ξυτάρια, δεν κάνω κάθε μέρα σεξ με τον ρεπετάγκο. Το προτιμήσω να μην έχω πουλί. Επόμενος YouTuber είναι ο Γιώργος από το κανάλι Gabriel Dialex και είναι η πρώτη φορά που σε λέω Γιώργο Gabriel. Θα προτιμούσες να βρεις έναν άντρα με μεγάλο πουλί και κολόπεδο ή ένα μικρό τσούτσονο με καλή καρδιά? Ρε με, γιατί έχετε πάθει όλοι με τα πουλιά? Όχι, να σου πω κάτι, άμα είναι κολόπεδο, όχι. Την καλή καρδιά, εγώ θα πάρω την καλή καρδιά. Καλή καρδιά. Θα προτιμούσες να βρεις τη γυναίκα της ζωής σου και να κλείσεις το κανάλι σου, ή θα προτιμούσες να μην τη βρεις ποτέ και να συνεχίσεις με το κανάλι?
Εντάξει, μωρέ, επειδή είμαι και αγαθιάρης, θα προτιμούσα να βρω τη γυναίκα της ζωής μου και να σταματήσω στο κανάλι. Μπορείς να ανοίξεις άλλος όμως, δεν το διευκρίνησε. Θα ανοίξω άλλο. Μπορείς να κάνεις άλλο κανάλι. DMC Blink. Τελευταίος YouTuber είναι ο Πέτρος Από το C Productions. από το C Productions TV. Το ξεχνά συνέχεια. Ρωτάει ο Πέτρος, προτιμάς να διαρρεύσεις στο ίντερνετ πολύ extreme sex tapes σου ή να φας ομασικότια? Ρε Πέτρο. Ρε Πέτρο. Δεν ξέρω αν μπορώ να πάθω κάτι από τα ομασικότια. Αυτό δεν ξέρω, δηλαδή. Θες να το δοκιμάσουμε? Αν ήταν όντως, δηλαδή τώρα ζήτημα ζωής ή θανάτου και έπρεπε να επιλέξω, θα σκεφτόμουν να. Οκ, θα φάω το σηκώτη εννοείται. Αλλά θα πάθω τίποτα άμα πάθω δηλητηρίαση. Δεν ξέρω, νομίζω θα έτρωγα το σηκώτη. Και πολύ μάλιστα. Όχι, τι λες ρε, να βγει sex tape παντού. Αυτά θα γίνουμε viral. Ναι, δεν το σκέφτηκα έτσι. Θες η Τζούλια. Αλλά θα προτιμούσες να πας μία μέρα στη σχολή σου και να παρακολουθήσεις όλο το μάθημα ολόγυμνος ή να ήσουν για ένα βράδυ ερωτικό υποχείριο του Ποτσέπη? Σκέψου τώρα ότι για να πας ολόγυμνος στη σχολή πρέπει να βγεις. Σίγουρα. Πρέπει να βγεις από το σπίτι ολόγυμνος, να μπεις στο λεωφορείο ολόγυμνος. Δεν θα προλάβουμε, κλείσουμε στη φυλακή. Και σκέψου ότι. Μα δεν θα προλάβω. Δεν σε κλείνουν φυλακή. Επιτρέπεται, είναι η μέρα γυμνισμού. Και μπαίνεις μέσα και θα πρέπει να κάτσεις στην καρέκλα ολόγυμνος ή να σταθείς όρθιος. Ή να είμαι ερωτικό υποχείριο του Ποτσέπη. Για ένα βράδυ. Θα προτιμούσα να πάω γυμνός στη σχολή και να παρακολουθήσω το μάθημα γυμνός. Αλήθεια! Εγώ νόμιζα θα λέγα στο Ποτσέπη. Ούτε για πλάκα. Πόσο λίγο σε ξέρω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλα τα παιδιά που μας στείλανε τις ερωτήσεις. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Άμα θέλετε να βρείτε οποιαδήποτε πληροφορία για μας, ανοίξτε από κάτω την περιγραφή. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Bye! Bye! Επίπεδα τα υπόλοιπα. Ρε, βάζεις τη μία στίξης, Κατερίνα. Δεν μπορώ να καταλάβω την ερώτησή σου. Μίτσο, άμα έρθω εκεί, αλήθεια σου λέω, άμα έρθω στα Γιάννενα ή στη Κοσάνη, ανάλογα που θα είσαι, θα σε δείρω. Γυμνούλης. Γυμνούλης. Κορίτσια, εσείς εκεί στο ΤΕΙ στη Σύντο να ξέρετε, ο Μάνος από Δευτέρα γυμνός στο ΤΕΙ. Έτσι και σας πετύχω όλους εσάς που αφήσατε αυτές τις ερωτήσεις έξω, τρέξτε να κρυφτείτε. Φιλάκια.